ευχαριστούμε. Χρόνια πολλά σε όλες τις μητέρες σήμερα του κόσμου. Να είστε χαρούμενες, ευτυχισμένες, να χαίρεστε τα παιδιά μας. Εδεσιμότατε. Τοπικό Συμβούλιο. Χρόνια πολλά σε όλους. Το λόγο τον έχει η Διευθύντρια του Δημοτικού Σχολείου Κάτω Τιχωρέας, Βάσος Χαρλάκου. Γεια σας και από μένα, χρόνια πολλά σε όλες τις μαμάδες. Πριν ξεκινήσω, θα ήθελα να ευχαριστήσω τον παπά Μιχάλη για τα καλά του λόγια και να ξέρετε όλοι ότι το σχολείο έχει αρμονική συνεργασία με... Πιο μακριά, Να ευχαριστήσω τον παπά... Ούτε εγώ ακούγεται καλά. Πόσο λοιπόν μονάχα αυτή στη Θεσσαλονίκη που εκεί το έχετε? Εγώ νομίζω ότι ήταν ακούγεσαι να ευχαριστήσω τον παπά του χωριού μας για τα καλά λόγια και να ξέρετε όλοι ότι το σχολείο έχει αρμονική συνεργασία με όλους τους ιερείς από όλα τα χωριά και το Εκκλησιαστικό Συμβούλιο. Γιατί τα παιδιά μπορεί να φοιτούν στο σχολείο της Κάτω Τιχωρέας, αλλά εκκλησιάζονται στις ενορίες τους. Ευχαριστούμε το Δήμο και όλους τους τοπικούς φορείς και τους συλλόγους και έχουμε αρμονική συνεργασία. Ευχαριστώ το Σύλλογο Γυναικών που με έκανε την τιμή να μιλήσω για τη μητέρα και εσάς που με τιμάτε με την παρουσία σας. Εκ μέρους όλων των μαθητών και των δασκάλων του Δημοτικού Σχολείου, προσφέρει το Δημοτικό Σχολείο αυτή την το ωραίο κάδρο, έτσι, σε όλες τις μητέρες για τη γιορτή της μητέρας. Το Δημοτικό Σχολείο Κάτω Τιχωρέας έρχεται χρόνια πολλά σε όλες τις μητέρες. Είναι ένα απλό καλλιτέχνημα, το έφτιαξε μία δασκάλα της Δευτέρας Τάξης, Καροπούλου Γεωργία λέγεται, η οποία εκτός από το παιδαγωγικά της έχει καλλιτεχνική πλέον. Την ευχαριστούμε και την κυρία δασκάλα. Να το βάλετε να μας θυμάστε. Ευχαριστούμε πολύ. Η δεύτερη Κυριακή του Μάη έχει επικρατήσει διεθνώς ως την ημέρα για τη γιορτή της γυναίκας και από το 1907 κατάφερε να καθιερωθεί παγκόσμια η ημέρα της μητέρας. Η σημερινή ημέρα αποτελεί μια παγκόσμια αναγνώριση της ιερής αποστολής της μητέρας και της κοινωνικής της προσφοράς. Γιορτή της παντοτινής και αγνής αγάπης, της αφοσίωσης, της στοργής και της θυσίας. Εκφράζουμε κατά τον καλύτερο τρόπο την ευγνωμοσύνη μας για τη ζωή που μας χαρίζει, τις θυσίες που κάνει και για όλα αυτά που συμβολίζει. Η μάνα, η μητέρα, η μαμά, όπως και να ονομαστεί, αποτελεί την γλυκύτερη έκφραση, την προσωποποίηση της αιώνιας δημιουργίας, την τροφό που ανέδειξε και μετρηνεί την εξέλιξη της ζωής. Γιορτάζοντας τη μητέρα, τιμούμε το ανθρώπινο γένος. Η πρώτη μητέρα του ανθρώπινου γένους ήταν η Εύα και κατ' εντολή του Θεού θα κυοφορεί και θα γεννά στο εξής με θλίψεις και πόνο τα τέκνα της. Εύα στα εβραϊκά σημαίνει ζωή, γιατί και αυτή έγινε η μητέρα όλης της ανθρωπότητας. Η ιστορία προχωράει, πλουσιάζονται οι απόγονοι, η ανθρωπότητα εξαπλώνεται, δημιουργούνται διάφοροι πολιτισμοί και ο Θεός δίνει στο Μωυσή τις 10 εντολές, μεταξύ των οποίων επισημαίνει τη βαθιά εκτίμηση, τον σεβασμό και τη βοήθεια που οφείλουμε στους γονείς μας, με την 5η εντολή, τίμα τον πατέρα σου και τη μητέρα σου. Αργότερα, στα αρχαία χρόνια, η Γαία, η μητέρα γη, λατρευόταν ως η υπέρτατη θεότητα. Ήταν η προσωποποίηση της φύσης, που γεννά όλο τον κόσμο, μητέρα όλων των θεών και των ανθρώπων. Με την ενανθρώπιση όμως του Χριστού εμφανίζεται η νέα Εύα, η νέα μητέρα, η Παναγία, η ζωολόγος πηγή, ο μόνος άνθρωπος που έζησε τρίπλα στο Χριστό κατά την επίγεια ζωή του, από τη γέννησή του μέχρι το Σταυρό, χωρίς να τον εγκαταλείψει ποτέ. Αλλά και ο Χριστός, πριν πει το τετέλεστε, ανέθεσε στον αγαπημένο του μαθητή τον Ιωάννη τη φροντίδα της μάνας του, λέγοντας «Ιδού η μήτρη σου». Η Παναγία Μάνα είναι το πρότυπο της μητρότητας, η μεγάλη μητέρα όλων μας.
Στο πρόσωπο της Παναγίας, μυστηριακώς προστρέφουμε σε κάθε σκληρή καθημερινότητα για να αντλήσουμε κουράγιο, προστασία και δύναμη. Η πρώτη φράση που έρχεται στο στόμα μας σε κάποια δύσκολη στιγμή είναι «Παναγιά μου». Πολλές γυναίκες θα την μιμηθούν και θα προσφέρουν στην Εκκλησία Αγίους, όπως η Αγία Ελένη τον Μέγα Κωνσταντίνο, η Αγία Εμέλεια τον Μέγα Βασίλειο, η Αγία Ανθούσα τον Άγιο Ιωάννη τον Χρυσόστομο, η Αγία Νόνα τον Άγιο Γρηγόριο και η Αγία Πολυχρονία τον Άγιο Γεώργιο τον Τροπεοφόρο. Αλλά και η Ελληνίδα ηρωίδα μητέρα είναι σύμβολο και μας θυμίζει το μεγαλείο της ψυχής της Ελληνίδας μάνας, μιας μάνας που συνέβαλε με ένα μοναδικό τρόπο τους αγώνες της πατρίδας, μιας μάνας που θυσίασε τα παιδιά της για την ελευθερία, την πίστη και την αξιοπρέπεια. Μάνα, μια τόσο μικρή λέξη που κρύβει μέσα της τόση δύναμη. Δύναμη ψυχική, πνευματική και σωματική. Από τα πανάρχια χρόνια η μάνα βρίσκεται στο μύθο, στη λαϊκή παράδοση, στο τραγούδι. Η μητρική στοργή, από την Παναγία που κρατάει το θείο βρέφος στην αγκαλιά της, την βρεφοκρατούσα, μέχρι τις μητέρες της Αφρικής που κυκλοφορούν με τα μωρά τυλιγμένα γύρω τους, έχει εμπνεύσει αριστουργήματα στην παγκόσμια λογοτεχνία, στην τέχνη, στη μουσική και είναι πολυτραγουδισμένη στα δημοτικά μας τραγούδια. Αμέτρητοι ποιητές και πεζογράφοι ύμνησαν και υμνούν το μεγαλείο της ψυχής της και της καρδιάς της. Όλοι μας αισθανόμαστε απέραντη ευγνωμοσύνη για τη μάνα μας και όλοι θέλουμε να εκφράσουμε τα συναισθήματά μας για να πούμε πρώτα απ' όλα ένα μεγάλο ευχαριστώ που μας έκαναν στη ζωή για όλα όσα έκαναν και κάνουν για μας και να εκφράσουμε την ευγνωμοσύνη μας και την ανεκτήμητη προσφορά τους και στην ανθρωπότητα, γιατί και την πολύτιμη συμβολή τους στην καλή ανατροπή και τη διαπαιδαγώγηση όλων μας. Την πολυπλοκότητα της μητρικής φύσης την βρίσκουμε στην παρακάτω αφήγηση της Έρμα Μπόμπεκ και ο Θεός έπλασε τη μάνα. Ο Θεός κάλεσε τον πιο αγαπημένο του άγγελο και του παρουσίασε ένα πρότυπο μητέρας. Στον άγγελο δεν άρεσε αυτό που είδε. Και λέει, εργαστήκατε πολύ κύριε και κουραστήκατε. Κοιτάξτε, βάλατε ένα φιλί ειδικό που θεραπεύει όλες τις αρρώστιες. 6 ζευγάρια χέρια για να μαγειρεύει, να πλένει, να σιδερώνει, να φροντίζει, να ελέγχει και να καθαρίζει. Αυτό δεν θα δουλέψει ποτέ. Το πρόβλημα δεν είναι τα χέρια ή ο Θεός. Είναι τα 3 ζευγάρια μάτια που χρειάστηκε να βάλω. Ένα για να βλέπει το παιδί της πίσω από κλειστές πόρτες και να το προστατεύει από ανοιχτά παράθυρα. Ένα άλλο για να το κοιτάζει με αυστηρότητα όταν πρέπει να του μάθει κάτι ουσιώδες και το τρίτο ζευγάρι για να του δείχνει διαρκώς τρυφερότητα και αγάπη, όση δουλειά και αν έχει εκείνη. Ο άγγελος εξέτασε το πρότυπο της μητέρας πιο προσεκτικά. Και αυτό τι είναι? Ένας μηχανισμός αυτοθεραπείας. Επειδή δεν θα έχει χρόνο να αρρωσταίνει, θα πρέπει να ασχολείται συνέχεια με το σύζυγό της, με τα παιδιά της και με το σπίτι της. Α, λέει ο άγγελος, νομίζω ότι πρέπει να ξεκουραστείτε λίγο, κύριε, και να επιστρέψετε πάλι στο κλασικό πρότυπο, με τα 2 χέρια και τα 2 μάτια. Ο Θεός συμφώνησε και αφού ξεκουράστηκε, μεταμόρφωσε τη μητέρα σε κανονική γυναίκα. Εξομολογήθηκε όμως κάτι στον άγγελο. Χρειάστηκε να της βάλω μια τόσο δυνατή θέληση, ώστε να νομίζει ότι έχει 6 ζευγάρια χέρια, 3 ζευγάρια μάτια και ικανότητα αυτοθεραπείας. Αλλιώς δεν θα τα καταφέρει να εκπληρώσει το καθήκον της. Ο άγγελος όμως πρόσεξε εκείνη την ώρα ένα δάκρυ να γυρνάει από το μάγουλο. Αυτό σε τι χρησιμεύει? Για να δείχνει τη χαρά, τη λύπη, την απογοήτευση, τον πόνο, τον θυμό και τον ενθουσιασμό. Και αν κυλάει από το δεξί μάτι είναι για καλό, αν είναι από το αριστερό είναι δείχνει τον πόνο. Κύριε, είστε μεγαλοφυΐα, αναφώνησε ο άγγελος. Αυτό ακριβώς ήταν που έλειπε για να συμπληρωθεί το πρότυπο. Ο Θεός απαντάει με ένα μελαγχολικό ύφος. Δυστυχώς αυτό δεν το έβαλα εγώ, μόνο του συναρμολογήθηκε. Ο άγγελος συγχάρηκε πάλι τον Παντοδύναμο και έτσι δημιουργήθηκαν οι μητέρες. Και μια άλλη αφήγηση λέει, επειδή ο Θεός δεν μπορούσε να είναι παντού,
Έπλασε γι' αυτό τη μητέρα. Τα γράμματα της λέξης μητέρα πάρθηκαν από τα πιο ωραία πράγματα. Το μη από το μέι, το ήτα από τον ήλιο, το τα από το τραγούδι, το έψιλον από το ευχαριστώ, το ρο από το ρόδο, το τριαντάφυλλο και το α από την αγάπη. Η ζωή μας είναι γεμάτη από δυσκολίες, εμπόδια, αποτυχίες, ατυχήματα, αλλά και καλές στιγμές. Σε κάθε στιγμή, σε μια από αυτές, χωρίς να το θέλουμε, αυτή ακριβώς η λέξη μάνα έρχεται στο μυαλό μας. Όλα τα στάδια της ζωής μας έχουν μέσα το όνομα της μάνας, σαν φυλακτό. Αρκεί μονάχα να σκεφτούμε ποια είναι η πρώτη λέξη που ψιθυρίζουμε. Και όταν γεράσουμε, πάλι τη μάνα μας ζητάμε, σαν να είμαστε μικρά παιδιά. Η λέξη μάνα είναι η πρώτη και η τελευταία που βγαίνει από τα χείλη μας. Με αυτή γεννιόμαστε και με αυτή πεθαίνουμε. Όπως λέει και το παρακάτω ποίημα, μάνα κράζει το παιδάκι, μάνα νιώσει και μάνα γέρος, μάνα ακούς σε κάθε μέρος. Μάνα, δεν βρίσκεται λέξη καμία να έχει στον ήχο της τόση αρμονία. Σαν ποιος να σ' άκουσε με στήθος κρύο όνομα θείο. Παιδί από σπάργανα, ζωσμένο ακόμα, με χάρη ανοίγοντας γλυκά το στόμα, γυρνάει στον άγγελο που τα αγκαλιάζει και μάνα κράζει. Στον κόσμο τρέχοντας ο νέος διαβάτης, πέφτει στα γνώριστα βράχια της απάτης και να στενάζοντας, μάνα μου, λέει, μάνα και κλαίει. Τις νιώτης φεύγουνε, τάνθια και χάρη, τριγύρω σέρνεται με αργό ποδάρι, ώσπου στην κλίνη του, σαν βαρεμένος, πέφτει ο καημένος. Και πριν την ίσπηρη πνοή του στήλη, αργά ταράζονται τα κρύα του χείλια. Και με το μάνα μου, πρώτη η φωνή του, πετάει και η ψυχή του. Κάθε μάνα βλέπει το παιδί της να είναι το πιο όμορφο και το πιο έξυπνο, όπως με το μύθο της κουκουβάγιας και της πέρδικας. «Τι να σου κάνω, πέρδικα», λέει η κουκουβάγια, «μια ώρα κοίταζα και δεν το βρήκα το παιδί σου, γιατί μέσα στο σχολείο το ομορφότερο ήταν το δικό μου». Όλα τα γνωρίζει και τα καταλαβαίνει η μάνα. Δεν μπορούμε να κρύψουμε μυστικό. Σε αυτή τρέχουμε να αποθέσουμε κάθε τι ψυχικό και εκείνη μας συμβουλεύει ανάλογα. Η ψυχή μας της μοιάζει με πελώριο μαγνήτη που σε τραβάει και σε εχμαλωτίζει. Με αλάτιτη διαίσθηση και ενωρατικότητα βγαίνει κάθε σφιγμό μας και γλυκαίνει τις πίκρες και τα βάσανά μας. Ποτέ δεν μας κρατάει κακία, όσα φαρμάκια και αν την ποτίσαμε, ό,τι κι αν την κάναμε και αν την τραυματίσαμε ψυχικά. Ποτέ δεν τα βάλει στην καρδιά της. Μας ανοίγει την αγκαλιά της και μας περιμένει. Μας συγχωρεί και πάνω απ' όλα νοιάζεται περισσότερο για την υγεία μας. Όπως λέει και παρακάτω μύθος, όταν ο νεαρός γιος του ζήτησε η αγαπημένη του να φέρει την καρδιά της μάνας του, εκείνος έτρεξε αμέσως, κόβεσε τη μάνα του, ξερίξε την καρδιά και στην επιστροφή σκόνταψε και έπεσε. Κρατώντας την θυριζωμένη καρδιά, άκουσε τη φωνή της μάνας του να λέει «Χτύπησες, παιδάκι μου». Η μητρική αγάπη είναι ίδια και ίση σε όλα τα παιδιά της. Γι' αυτό φαίνεται από την απάντηση που δίνει η μάνα ότι ο πόνος είναι ίδιος σε όποιο δάχτυλο κι αν χτυπήσεις. Η μάνα είναι και η μεγαλύτερη παιδαγωγός. Η παρουσία της μέσα στο σπίτι ασκεί μεγάλη, απεριόριστη και διαρκή επίδραση. Αυτή εμπνέει και κατευθύνει. Αυτή με την καλή της διάθεση μπορεί να σκορπίσει τη χαρά, τη ταλπορή και την αγάπη. Διαπλάθει συνειδητά και συνείδητα το χαρακτήρα του παιδιού της. Συνειδητά με τις γνώσεις και τις εμπειρίες της ζωής της και ασυνείδητα με τη φυσική ενστικτώδη δύναμη που της χάρισε ο Θεός. Τα παιδιά, ως άρτες κασέτες, αντιγράφουν πιστά ό,τι βλέπουν και ακούν από τους γονείς τους και ιδίως από τη μάνα με την οποία υπάρχει στενότερος φυσικός δεσμός. Το παιδί προσκολάται στη μητέρα του και αποτελεί πρότυπο συμπεριφοράς. Και επειδή οι νέες μητέρες είναι εργαζόμενες, η καλύτερη αντικαταστάτης για το μεγάλωμα των παιδιών είναι η γιαγιά και όχι μια ξένη νταντά. Το ότι οι παππούδες τα κακομαθαίνουν δεν ισχύει, γιατί, όπως λέει και η παροιμία, του παιδιού μου το παιδί είναι 2 φορές παιδί.
Και εδώ πρέπει να τονιστεί η ανεκτήμητη βοήθεια που μπορεί να προσφέρει και η γιαγιά. Η γιαγιά στην οικογένεια είναι μεγάλη ευλογία. Η μάνα δεν προλαβαίνει με τις δουλειές να δώσει στα παιδιά της την απαραίτητη στοργή και αγάπη. Τη δίνει λοιπόν η γιαγιά. Με τη φροντίδα της γιαγιάς και η μάνα κάνει τις δουλειές της και η γιαγιά αναπαύεται με την αγάπη των εγγονών της. Και η θύμησή της παραμένει αξέχαστη στην καρδιά τους. Θυμούνται τα εγγόνια, τα παραμύθια, τις ατέλειωτες ιστορίες και την παιδική της ηλικία. Η μητέρα που έσπερε τις καλές συνήθειες και αρχές στην καρδιά των παιδιών της στα πρώτα παιδικά χρόνια θα εξακολουθούν να καρποφορούν και μετά το θάνατό της. Και όλοι κάνουμε πράγματα χωρίς να το καταλαβαίνουμε, όπως ακριβώς τα έκανε η μάνα μας. Και ασυναίσθητα πολλές φορές αναφερόμαστε στα καλά πράγματα, όπως σαν το αφράτωσιμο το ψωμί της μάνας μας, ένα πεντανόστιμο φαγητό, ένα σιροπιαστό γλυκό, το κατακολονισμένο πουκάμισο διάδρυμος. Όταν χάσουμε τη μάνα μας, τότε αντιλαμβανόμαστε την έλλειψή της, την αξία της και τη δύναμή της. Τα πλάσματα που δεν γνώρισαν μάνα είναι δυστυχισμένα, μελαγχολικά, ψυχρά και αδιάφορα. Τα παιδιά που δεν ένιωσαν τη στοργή, το χάδι, το χαμόγελο, την αγκαλιά της και το γλυκό της λόγο, στέκονται μέσα στην κοινωνία απροσάρμοστα και μειονεκτικά και έχουν μέσα τους μεγάλο καημό. Στις ώρες της μεγάλης θλίψης, αλλά και στις ώρες της μεγάλης χαράς, όλοι μας στρεφόμαστε στη μητέρα μας. Αντιπροσωπεύει ό,τι το πιο τρυφερό, την παιδική μας ηλικία, το πρώτο χάδι, το πρώτο βήμα μας, την πρώτη μέρα στο σχολείο, την οικογενειακή ταλπορή, τη συμπαράσταση στην εφηβεία, τη βοήθεια να σπουδάσουμε, τις προσευχές της όταν το παλικάρι της πάει φαντάρος, πάει στρατιώτης. Και η προσευχή της μάνας, να ξέρετε, επειδή έχει πόνο και είναι καρδιακή, της ακούγεται πάντοτε. Την ακούραστη συνδρομή στο νέο μας σπιτικό, την αγωνία της να βρούμε δουλειά και να καλοπαντρευτούμε, τη φροντίδα των γονιών και των πεθερικών της, και πάνω απ' όλα να είμαστε ευτυχισμένοι και υγιείς. Την καθημερινή της θυσία και ενιδιοτέλεια την καταλάβαμε οι περισσότερες όταν γίνανε οι ίδιες μάνες. Πόσα ξενύχια πάνω από την κούνια, πόσα βράδια ξάγρυπνες με το παιδί να έχει πυρετό. Και την άλλη μέρα χαμογελαστές στη δουλειά, περιποιημένες για να μην φανεί το ξενύχι της προηγούμενης νύχτας. Και τι χαρά ανήκω την αχαίρετη το παιδί σου, να γελά, να σε χαϊδεύει, να λέει τις πρώτες του λέξεις. Οι δικές σου ανάγκες περνούν σε δεύτερη μοίρα και το μητρικό φίλτρο σε κυριεύει την ώρα που δεν ήξερες καν ότι υπήρχε. Δεν περιμένεις ανταπόδοση στα μητρικά ένστικτά σου, στην άπλετη και αγνή αγάπη. Προς το παιδί σου δεν υπάρχουν κερδοσκοπικά στοιχεία και δεν αποβλέπεις σε τίποτα παρά μόνο στο καλύτερο για τα παιδιά σου. Η ημέρα αυτή είναι αφιερωμένη στην κάθε μάνα, είτε βρίσκεται στη ζωή είτε έρχεται στον ουρανό. Στη μάνα και αυτή που έχει το μονάκριβο μονοκοπέδι της και αυτή που έχει 2 και περισσότερα παιδιά. Στη μάνα που σηκώνει καθημερινά το σταυρό του μαρτυρίου, μεγαλώνοντας ένα ανάπηρο σωματικά ή διανοητικά παιδί. Στη χείρα μάνα που της έτυχε να χάσει τον άντρα της και να μεγαλώνει μόνη της τα παιδιά της. Στη χαροκαμένη μάνα που έχασε το σπλάχνο της και είναι παρηγόρητη. Στην ανήπαντρη μητέρα που είναι συγχρόνως μάνα και πατέρας και αγωνίζεται να επιλύσει τα προβλήματα και της επιβίωσης και της κοινωνικής συμπεριφοράς. Στη γυναίκα που δεν αξιώθηκε να κρατήσει στην αγκαλιά της το παιδί της, αλλά μόνο και μόνο με την πίστη τη μητρότητα. Επίσης, στις νέες μητέρες, οι οποίες είναι κατακυριευμένες από την αγωνία πώς να διαπαιδαγωγήσουν σωστά τα παιδιά τους σε έναν κόσμο που αλλάζει συνεχώς κοινωνικά και τεχνολογικά. Στην εργαζόμενη μητέρα που βιώνει καθημερινά τις προκλήσεις και δυσκολίες του σήμερα, στην αγρότισσα που με τα λογιασμένα χέρια αγκαλιάζει όταν γυρνάει από τη δουλειά της τα παιδιά της και σε όλες τις μητέρες. Για μία σύγχρονη μητέρα όλα τα παραπάνω ακούγονται δύσκολα, γιατί απαιτούν και χρόνο που δεν υπάρχει και ψυχική ηρεμία
που δεν είναι πάντα διαθέσιμη. Μήπως τελικά η σημερινή πραγματικότητα απαιτεί από τη μάνα να έχει 3 ζευγάρια μάτια και 6 ζευγάρια χέρια, δυνατότητα αυτοθεραπείας και θεραπείας, όπως έλεγε το λογοτεχνικό απόσπασμα. Γιατί μια σύγχρονη μάνα έχει να αντιμετωπίσει δεδομένα που οι μανάδες μας δεν τα είχαν. Αλλά για όλες αυτές τις μητέρες τις διαβεβαιώνουμε και τις ενθαρρύνουμε ότι θα τα καταφέρουν επάξια να επιτελέσουν την αποστολή τους. Χρόνια πολλά σε όλες τις μαμάδες. Τώρα τα παιδάκια θα πούνε ποίηματα από την ποιήτρια τη Μαρία Σκουρολιάκου, τη Μαρία Καλατζή, την κουνιάδα της Φιλιός. Να έρθουν να τα πάνε τα παιδάκια. Γλυκιά μητέρα της ζωής, η πιο μεγάλη αγάπη που δίνεις ρούχο της χαράς και στα μαλλιά το χάλι, που μαγειρεύεις της καρδιάς γλυκό ψωμί και μέλι και του παιδιού δίνεις να πιει νέκταρ και κοινωνία, να τον νικάει τον κακό, να έχει γερό το νου του και στην ψυχή του τον Χριστό να τον μιλάει τον κόσμο. Μητέρα μου, σε ευχαριστώ. Σε ευχαριστώ, Κυριάκουλη μητέρα, που μου έδωσες το δώρο της ζωής. Γι' αυτό είναι το πιο μεγάλο θαύμα από όλα τα πολύτιμα της γης. Μου κράτησες το χέρι να απαντήσω σε δρόμους που δεν θα είσαι εσύ εκεί. Μου έμαθες αγάπη να σπουδάζω, να νιώσω τον ανθρώπο την ψυχή. Μου γνώρισες το μαγικό σου κόσμο, να είμαι ο εαυτός μου μόνο θες. Και ελεύθερο στη σκέψη να κρατάω σε θάλασσες και πουλοκορφές. Με ανέβασες στο ήλιο του αμετόχια, να θέλω πώς να έχει η καρδιά, για να φωτίζουμε τη νύχτα και τη μέρα, να μην φοβάμαι κάθε αναποδιά. Μου έβαλες χρυσή εκεί στο χέρι, να πλώνεται παντού για το καλό, να στέλνει, να αγκαλιάζει, να βοηθάει, του κόσμου να θυμάται το καημό. Να με θυμάστε, χιλιόμετρα περπάτησα να σας παίρνω κάθε μέρα το ψωμί της αγάπης. Με ένα στέρικος ευχή, τη σκέψη μου έστερνα στις ανήσυχες ώρες σας, το κοντόφλι προσμένοντας το γλυκό έρχομό σας. Δεν κράτησα τίποτε. Την καρδιά μου την μοίρασα δίκαια στο ματιό σας το φως και την έρισα στη ζωή σας το πέλμα. Να με θυμάστε, στις δικής σας καρδιάς το ταξίδι, με την ευχή μου μαζί να φοράτε το ακριβό φυλακτό της αλήθειας. Και εγώ, στον ημερό μου το γέρμα, θα κρατώ του ήλιου σας το πέρασμα. Να με θυμάστε. Μαζί μας σήμερα είναι και μία αιωνόβια γιαγιά, που θέλει ο Σύλλογος να την τιμήσει. Έχει παιδιά, εγγόνια, δυσέγγωνα, να είναι καλά 150 χρονών, της ευχόμαστε να γίνει. Είναι η κυρία Κατερίνα Καπερώνη. Ευχαριστούμε τα παιδιά για την απαγγελία για τα ποίηματα και θα ακολουθήσει γλέντι και φαγοπότη με γλυκά και ποτά. Και εμείς να ευχαριστήσουμε τη Διευθύντρια του Δημοτικού Σχολείου Κάποτε Κορέας, την κυρία Βάσο Σκαρνάτου, για όλα όσα έχει κάνει για μας. Την ευχαριστούμε πάρα πολύ. Με πολύ αγάπη από το Σύλλογο και εσύ να είσαι καλά, Γιάννη Κοντέσου. Λοιπόν, μετά τα γλυκά και τα αναψυκτικά,
θα συζητήσουμε μεταξύ μας και θα σας δώσουμε και τα δωράκια. Μην φύγετε, μην φύγει κανείς. Ευχαριστώ.
Έχω λίγο. Μακριά. Έχω λίγο το χρόνο σας και την προσοχή σας. Αν δεν τον